χαπ. Χρόνια από πρακτική πνευμονοπάθεια. Αυτή η αρρώστια δημιουργείται καπνίζοντας τσιγάρα, πουρα και ό,τι άλλη σιχαμάρα κυκλοφορεί στον κόσμο. Χι-αλφα-πι. Εγώ κάπνιζα πολλά τσιγάρα, όσα περισσότερα μπορούσα. 54 χρόνια καπνιστής και από πρώτος στην πίστα χορευτής κατάντησα φουλίκι που σέρνεται στη γη. Χαπ σημαίνει πως καταστρέφονται τα πνευμόνια σου και οι αεραγωγοί στενεύουν, οπότε έχεις δύο προβλήματα. Για τη θεραπεία πρέπει να απευθυνθείς σε πνευμονολόγο και βεβαίως να κόψεις το τσιγάρο, να κόψεις το κάπνισμα. Εγώ σου προτείνω να κάνεις ασκήσεις και μασάζ. Ασκήσεις της κεφαλής, μπρος πίσω, αριστερά δεξιά και μασάζ στο λαιμό κάτω από το καρύδι, μασάζ στο στέρνο πάνω κάτω και μασάζ τη ραχοκοκαλιά πάνω κάτω, όπως και ελαφρά χτυπήματα στα πλευρά. Με λίγα λόγια χρειάζονται ασκήσεις θώρακος. Επίσης απαραίτητο είναι το περπάτημα και μάλιστα περπάτημα μέσα στον ήλιο. Η ακινησία και το καθισιό χειροτερεύουν την ασθένεια. Η έκθεση στον ήλιο δημιουργεί τη βιταμίνα D, η οποία είναι απαραίτητη. Η αντιμετώπιση λοιπόν του αναπνευστικού επιτυγχάνεται με φάρμακα και με ασκήσεις θώρακος. Τα ίδια ισχύουν για το άσθμα και για τη δύσπνοια. Αυτά και περαστικά μας.